Shadow Fight 2. Είναι ένα παιχνίδι, το Shadow Fight 2 είναι ένα παιχνίδι μάχης. Πολεμάς με διάφορους εχθρούς και κακοποιούς και πρέπει να πας και να σώσεις. Βασικά, τέλος πάντων, δεν ξέρω καλά το παιχνίδι. Αρκετά μιλάω, αλλά αυτό το παιχνίδι πρέπει να πολεμήσει διάφορους κακοποιούς και τα λοιπά. Powerful change of darkness. Ωστόσο άλλαξε το stage από hard έγινε enhance. Πώς? Ποιον πολεμάς? Πάμε. Αϊ, έκφαγα ένα critical. Τι κάνω? Αϊ. Μπορείς και αθόρυβα. Υπάρχει και αθόρυβα. Πόρτα! Δεν πέθανε. Τις αγόλυδες Κομπρίτσα, πάρτα. Έσωσε το κράνος μου. Πιτσέας. Πόρτα. Χέρκα. Αϊ. Ρε, δεν μ' αφήνει να σκύψω. Όταν σας λέω ότι μπορεί να κλέβουν καμιά φορά. Τέλος πάντων, ας πολεμήσουμε. Δεν μας νοιάζουν τα κλεψίματα. Και όταν θα με ρωτήσετε, μα γιατί πάω συνέχεια πίσω? Ο λόγος που πάω συνέχεια πίσω είναι επειδή μπορεί να με επιτεθεί, να με κάνει ο αντίπαλος στην πρώτη κίνηση. Και επειδή μπορεί να κάνει την πρώτη κίνηση, γι' αυτό και ο λόγος που βαράω μόνο με μπουνιές είναι επειδή οι μπουνιές είναι πιο γρήγορες και πιο ισχυρές. Ουι, κεφαλή. Όχι. Πάου, κεφάλι. Πάου. Κέρδισα. Μπράβο. Μπράβο. Σοκ δεν έκανα. Πάμε, critical έκανα, τα λοιπά έκανα. Ναι, διαφημίσεις. 7χρονο παιδί νομίζοντας όπως έβλεπε αληθινό λιοντάρι, άρπαξε ένα τσεκούρι και όρμησε έγινε και αυτό impossible. Τι ήθελα και έπαιξα. Πρέπει να την είχε γίνει easy. Τέλος πάντων. Πρέπει τώρα να περιμένουμε να φορτώσει. Λοιπόν, παιδιά, άμα δεν περιμένουμε, τότε θα χάσει. Αν δεν περιμένουμε, δεν θα γίνει κάτι. Αλλά πρέπει να περιμένουμε. Η αποστολή μας είναι να περιμένουμε. Ωραία, φορτώνει. Καλά ρε, στη μέση του βίντεο μου είπε να φορτώσει. Στη μέση μου είπε να φορτώσει. Άντε πάλι.
έχεις κάνει βίντεο. Σαν το φάει. Ωραία. Να, το ακούς. Ωραία είπε. Κάνει βίντεο. Get free gems. Δεν με βγάλει. Άκυρο. Κάποτε ο Ηρακλής πέρασε από την... Δημήτρη! Μπορείς να μου το διαβάσεις. Μπορείς να μου το διαβάσεις μόνο μία φορά. Αυτό εδώ. Πάμε survival. Αυτά είναι πανεύκολα. Πρώτον είμαστε φλόροι και δεύτερον θέλουμε φράγκα. Πισέας. Βλέπετε πόσο εύκολες είναι οι μαχούλες. Πατ! Κεφάλι κιόλας. Πάρτα. Μούτζα. Τον μούτζωσα. Έχασε τα όπλα της, είναι πανεύκολο. Είναι πανεύκολο τα μποσάκια όταν χάνουν τα... Ειδικά οι κακοί είναι πανεύκολο όταν χάνουν τα όπλα τους. Πάρτο. Μούτζα. Να είδατε γιατί κάνω συνέχεια προς τα πίσω όταν πάω. Πάλι. Δεν μιλήσω. Πόρτα! Σε ποιο νίτζα είμαι, γιατί δεν είδα. Θα μου πείτε στο σχόλιο. Άκου Ραφαήλ, ξέρω ότι βλέπεις και εσύ αυτή τη στιγμή το βίντεο, αλλά απλά πες μου σε ποιο νίτζα είμαι στα σχόλια, αν πρόλαβες να δεις. Είμαι στον 7ο. Θα ήθελα πολύ να πάθει ένα σοκάκι. Ένα σοκ. Τα σοκ, όταν κάποιος παθαίνει σοκ δεν μπορεί, έχει χάνει τα εργαλεία του. Και θέλω πολύ να πάθει κάποιος άλλος ένα σοκάκι. Καταλάβει ακόμα, ο Shadow είμαι εγώ. Το νίτζα ο αντίπαλος. Εγώ πάντως αυτήν την ομάδα Συμβούλιο των 5 τον φωνάζω. Συμβούλιο βασικά, το Συμβούλιο των 10. Πάω. Όχι, εγώ την φάγα. Βλέπετε αρχίζουν και χαζομάρες τώρα.
Πάρτα! Πάρτα! Χεντά! Headshot! Επίσης τα αστεράκια τα φωνάζει την ντομάτα. Αν έχετε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο, γράψτε ντομάτα. Αποφεύγουμε! Όχι, δεν αποφεύγουμε. You lose. Αν φτάσατε σε αυτό το σημείο, γράψτε συμβούλιο των 9. Completing raids. Go assume rewards. Τι είναι αυτό? Ωραία παιδιά, αυτό το βίντεο σας άρεσε, κάντε like.